Είμαστε στα λιβάδια της Μήλου που έχουμε εδώ μια παραγωγή από σταφύλια. Η παραγωγή είναι σαββατιανά και σεφτιώτικα. Τα σαββατιανά είναι εκείνα και τούτα είναι τα σεφτιώτικα. Είναι εποχή τώρα που τα τριγούμε, γιατί άμα τα αφήσουμε κι άλλο μετά θα σαπίσουνε. Το αμπέλι δεν έχει ούτε ψέκασμα ούτε διάφυσμα, τίποτα. Είναι περίπου τα 220 κλίματα και βγάζουμε περίπου τα 400-500 κιλά μούστου. Οι βαθμοί είναι γύρω στους 13 βαθμοί και δεν τα στέλνουμε ούτε χημείο ούτε τίποτα το μούστο. Και ό,τι κάνει και σε βαρέλι υδρίνο, όχι σε πλαστικά. Έχουν έρθει τώρα οι φίλοι εδώ, Σαράντος και ο Σύφης ο Μαθιουδάκης, και μας βοηθάνε για να τα τελειώσουμε όσο μπορούμε πιο σύντομα, γιατί από Δευτέρα λέει βροχές. Το όργωμα γίνεται με αλέτρι, να πούμε και για το όργωμα. Γίνεται με αλέτρι και αξίνι ξελάκισμα για να μαζεύεται το νερό, να ποτίζεται καλύτερο. Η λίπανση γίνεται με κοπριά των περιστεριών ή των πουλιών και συνήθως οργώνεται 2 ή 3 φορές το χρόνο. Κράσι απ' την κολόνα, κράσι απ' την κολόνα. Μάχα και την αγάπη μου, μάχα και την αγάπη μου, να τη φιλώ στο στόμα. Κράσι απ' την κολόνα. Το πλατανιώτικο νερό, το πλατανιώτικο νερό γιατρεύει κάθε πόνο, γιατρεύει κάθε πόνο. Κι όποιος το πει παντρεύεται, κι όποιος το πει παντρεύεται, σαν νιώθω πουλά μόνο, γιατρεύει κάθε πόνο. Σαμιωτικό γλυκό κρασί θα πιω για να με πείσω, θα πιω για να με πείσω. Στην ξενιτιά που βρίσκομαι, στην ξενιτιά που βρίσκομαι, να μη σε λησμονήσω, θα πιω για να με πείσω.
Έλα, θεία μου. Καλά. Εσύ θα πατήσετε. Ο Φίλιππας. Βέβαια, αρκεί να είναι καθαρά. Περίμενε. Έλα. Θα πει για το βίντεο. Καλό παιδί! Καλά κρασιά, ευχαριστούμε. Καλό πετέμισμα. Καλά κρασιά. Καλά κρασιά και του χρόνου. Και να έρθουν οι αβοκάτες κοντά για να ξεφορτώσουν τη λαδάκι. Άκρη από εδώ να ξεφορτώσουν τη λαδάκι. Αφήνε ρίξει τα μέσα. Λίγο αν θέλετε από μπροστά εδώ. Συγγνώμη λίγο αν θέλετε
κύριε. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Πολύ ωραία. Φέρτε πράγμα. Και ξεκινάει το πάτημα. Όσοι θέλουν μπορούν να μπουν μέσα να πατήσουν. Και συγχρόνως βράζεται νερό, το λεγόμενο μπούρβουλο, με θυμάρι, τρισαΐ και λεμονόφυλλα. Bárbara. Παίρνει, γύρω. Γύρω, Γιάννη, γύρω. Δεν το βγάλαμε, σε λίγο το βάλε να διαλύσει. Λασκάρες είναι από κάτω. Μάλλον βγάζει τελειώσει αυτό. Άδειες από κάτω, άδειες από εδώ στην Αρτάνα. Όχι. Θα το διαλύσει λίγο. Κανονικά θα πρέπει να κάρβουνα, βάζουν το μαγκάκι τα κάρβουνα. Λοιπόν, σήκωσε το. Το αφήνουμε λίγο το κάρβουνο για να αποκτήσει ο μύχτας. Τώρα γίνει το καθάρισμα. Το καθάρισμα από τη μούρδα. Βάλ' το πρώτο, βάλ' το πρώτο. Γιώργη, μίλα, Γιώργη. Thank you.
Γιώργη. Τώρα βάζουμε τα τσέπη. Λοιπόν, μπήκε το φούρνι, το σημάδι και τώρα βάζουμε τα τέτοια. Τα φακάρι. Γίνεται τώρα το βούρβουλο εντός βαρελού. Βάλε, κάπου έχει μια πετσέτα. Το πανί βάλε, Ο βούρβουλος έχει την ιδιότητα να παίρνει τη μυρωδιά του, το βαρέλι, από το τρισαΐ, το θυμάρι και το λεμονόφυτο. Τρισαΐ, θυμάρι, λεμονόφυτο. Ευθύνα λεμονόφυτο. Έπιασε πίεση. Δεν εφαρμόζει. Περίμενε. Όχι τέρμα μέσα, να έρθει πιο έξω για να μπορεί να το κρατάρει. Πάρε σφίνα. Κώστα, βάλε το από εκεί. Πλάκα. Έχει άλλη μία. Βάλε περσί να πάνε στο έτσι. Ή μάλλον άστον πατάνε κιόλας. Άστον τους είναι οι δύο. Εδώ ξεχόλε. Σε πλύνουμε το φωνή λίγο. Σε πλύνουμε το φωνή. Νάσια. Κοίτα το μαλάκα στο Οδυσσέα. Σε 2 λεπτά γίνεται το βραδάρισμα. Εδώ να σας βλέπω όμως, έτσι. Πόσο λέει στα μάτια? Πόσο πήγε? Εγώ δεν βλέπω δεχτήκα. Είναι 10. Όχι και 10. Κάτω από το γυαλί, περίμενα. Κάτω από το γυαλιά. Άστο τώρα. 12. Είναι 12. 12,5. 12,5. Είναι το 12,5 είναι αστέρι, είναι τα μαύρα τα μάτια που ανεβάσαν, τα μαύρα. Και θα σηκωθεί κι άλλο με το μαγκανίτι. Δεν θέλετε νερό, τίποτα έτσι. Πάρ' την πετσέτα, πάρ' την εκεί. Δεν εκεί, εδώ, Να βάλουμε στην κατσαρόλα για να γίνεται η ψαλιδιά.
Βάλουμε εμείς το μέσα στην καταρώνα, το βάλουμε στην παρουσιά. Η παρουσιά είναι 2 πέτρες, έχει καταρώνα πάνω και από κάτω έχει ξύνα. Φτιάξουμε την καστελιά, πετυχημένα. Ο Κώστας πρέπει να είναι εδώ κοντά για το μαγκάνι. Μόλις θα λίγο γιατί ήταν φρακαρισμένο όλα. Τώρα ξεκινάει το μαγκάνι. Βάζουμε στο μαγκάνι τσίπουλα. Και ο Μανώλης μπορεί να θέλει ένα τσιπουλάκι ουζάκι στα παιδιά που είναι μέσα στο βακτήρι. Πόσα ξύλα βάζει τώρα. Μιλάει μια κυρία εδώ, έλα. Vale. Έλα, κεραστείτε. Νερό είναι, νερό. Μέλια και ελληνικά κρασιά, μέλια. Μέλια, πάρε μήτρο για την Ευρώπη. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Εντάξει, κάνουν τι πάζει. Άντε υγεία. Το πλασί το καλή. Παππούς έπαιρνε με το πλασί, δεν μείνει τα ποτηράκια. Το πίνεις και φαίνεις το... Αυτό είναι το πλαστικό, μπράβο, όπα. Πίνεις και φαίνεις το... Μέλια, μέλια. Τελευταία στιγμή το φτιάξαμε. Βάλε, βάλε, βάλε.
Να γίνουν πιο μορφανοί τουλάχιστον. Δεν γίνεται μια κότα ή πολλά. Κώστα το κουτυράκι. Ρε ξέρεις, με περίμενα να τελειώσω. Κώστα το κουτυράκι. Πιέστο και φέρτο. Δεν έχει Δημήτρια. Είναι νωρίς. 15 του μηνός 20. Η θεία Ειρήνη να δείξει στα παιδιά που είναι στην παρουσιά. Ναι μωρέ, δεν χρειάζεται τα νεμόρα. Ένα βαρέλιο πρέπει να βάλω για καλή. Πέρα τη στάχη. Εδώ. Με πετύχει, πού θα βάλει. Μπράβο. Ιστορία και ένα πανάκι για να γίνει υποσκήνισμα της στάχης. Το καλαθάκι μου φαίνεται ότι έχει πρόβλημα. Η στάχη μπαίνει για να κατασταλάζει ο μούστος. Ή μπαίνει κούσκορος κοσκινισμένος ή στάχη. Είπε τον ήθος, είπε τον ήθος. Και όλα τα επεισόδια είναι Μακάρι. Πέρα πρέπει να πήγαμε το εντάξει, δεν τα είδα. Μαγάζι δεν τα έκανα μόνο. Λοιπόν, τώρα βράζει ο Μπούστος για φωταλαβιά. Πόση ώρα πρέπει να μάθει? Ξέρω, γυναίκες ξέρω. Περίπου να φτάσει στάθμη στη μέση, να εξατμιστεί δηλαδή το νερό που έχει μέσα. Πάνω με τη στάχη για να κατασταλάξει ο μούστος. Πήρε πράσινο. Ναι. Τραβήξουμε λίγο πίσω. Αντωνιά, κάτσε να τραβήξουμε λίγο πίσω το... Θα το πιάσει, θα το πιάσει. Θα το πιάσει φωτιά. Εσύ παντού είσαι μέσα, Τα κάρβουνα από κάτω έχουν πολύ πειρά, Γιώργο. Πρέπει να το βγάλουμε γιατί θα το βρέσει. Να τραβήξω τα κάρβουνα πίσω. Να τραβήξω τα κάρβουνα πίσω. Στην κατσαρόλα κατεβάζω. Κατσαρόλα, κάτσε αυτό να κάνω. Κατέβασε το κάτω. Τι παραφέραμε την κατσαρόλα? Κατσαρόλα έχουμε άλλη. του χρόνου, βρε παιδιά. Άνια μου. Γεια σου Ελένη, και του χρόνου. Μα τι όμορφη Σταλίνα. Σε παρακαλώ, φτύσε με γιατί μαθιάζομαι. Ωραία, όχι μόλι, θα σε πείσω, δεν θα μπορέσει. Έχουμε βάλει μέσα στάσεις. Έχουμε βράσει.
Βλέπεις αυτό το πανάκι που είναι μέσα εκεί. Έχει μέσα στάχτη το πανάκι, έχει στάχτη. Για να φύγει ο αφρός. Στάχτη, διαφορά. Διαβάζω τώρα. Ναι, δεν με πειράζει, μίλα. Αχ, μια φορά φίλοι είπα στο γάμο της Ελένης του παπά. Έβρασα μούστο, μου έφερε ο λουλούδι στα φίλια. Βράζω λοιπόν το μούστο μου, τον έφερε έτοιμο το παιδί. Τι να κάνεις, τι να κάνεις. Βάλε λίγο στάχτη και τον βάλω χωρίς πανί. Και αρχίζει να βράζει αυτός ώρα φύγω για το γάμο. Για βάλε μπροστά το Χριστό να βλέπει. Το πορτοκάλι το βάζουμε κατευθείαν. Ναι. Ανάψτε τη φωτιά να βράσει ο μουσος, να βράσει. Σπίρτο. Τώρα που άναψε το φως βλέπεις καλύτερα, έτσι δεν είναι? Τι θες σου? Θα έρθει και πιο καλύτερα κουτάλι αυτό το σιδερένιο. Δεν το βουτάς μέσα γιατί θα σου βγει το αλεύρι και θα κάνει ροβάτι. Μόνο το σουρωτό που κοντά μέσα, το σουρωτό. Είναι ψηλό. Τι είναι ψηλό? Είναι ψηλό το σουρωτό, Συνεχίζει η μυθαλουργιά με σούρωμα και βεντροκάστρο. Είπαμε βάζουμε το αλεύρι στο σουρωτό. Τι λέγεται? Βάλουμε το μούστο, μετά το μούστο βάλουμε το αλεύρι, αλλά ο μούστος Κοντά. λογικά πρέπει να είναι κρύος ο μούστος για να βάλουμε το αλεύρι, γιατί μην γκρομπιάσει. Και θα το περάσει από το σουρωτό και σε σαλεύει συνέχεια για να μην γκρομπιάσει. Και άμα τελειώσουμε στα λεβιά, τη σερβίρουμε στα πιάτα και βάλουμε από πάνω σισάμι. Το βυθισμένο το σισάμι, το βυθισμένο το αλεύρι που κάνουμε πάνω στα λεβιά και βάλουμε και λίγο μέσα τριμμένο πορτοκάλι, παλιό. Οι καινούργοι βάλουμε και αμύγδαλο. Εμείς δεν βάλουμε τώρα, αμύγδαλο, το κάνουμε σε παλιό στυλ. Μην τρώγεται στο πιάτο. Κοριτσάκι, πιάσε το ταψί για να το κουμπίσει εκεί. Να κάνουμε το θόλο. Μπράβο. Έχεις να πας κάτω το κρατάς. Συγχαρητήρια για τη σημερινή βραδιά, ήταν και είναι εξαιρετική. Εγώ θα είδαμε σήμερα σε ζωντανή μετάδοση το πώς γινόταν η βεντέμα στη Μήλο τα παλιά τα χρόνια. Με τη σημερινή παρουσία θα προσπαθήσω να δέσω το παρελθόν με το σήμερα. Με αυτή την παρουσίαση θα προσπαθήσουμε να συνδέσουμε το παρελθόν με το σήμερα, με το τι γίνεται σήμερα, πώς έχει εξελιχθεί η αμπελουργία, αλλά να πούμε και μερικά πράγματα για την ιστορία της αμπελουργίας στη Μήλο. Το αμπέλι υπάρχει στην περιοχή της Μεσογείου από τους αρχαίους χρόνους, από τότε που υπήρξε και ο άνθρωπος. Στους αρχαίους Έλληνες ήταν τόσο σημαντικό το αμπέλι που δεν πίστευαν ότι προήρθε από μόνο του. Κάποιος θεός το έφερε. Και αυτός ο θεός ήταν ο Διόνυσος, από τους πιο ευχάριστους θεούς που μαζί με την κουστοδία του, τις Μενάδες και τους Άτυρους γύρισαν σε όλη την Ελλάδα. Ο θεός Διόνυσος λοιπόν με την κουστοδία του γύριζε σε όλη την Ελλάδα και σε όλη τη Μεσόγειο, μαθαίνοντας τους ανθρώπους την καλλιέργεια του αμπελιού και τον τρόπο του να παράγουν το κρασί.
αλλά και αργότερα, όταν επικράτησε ο χριστιανισμός, το αμπέλι πάλι πήρε πολύ σημαντική θέση μέσα στα μυστήρια της Εκκλησίας. Είναι ένα από τα 3 γεωργικά προϊόντα που ευλογούνται από την Εκκλησία και συμμετέχουν στα μυστήρια. Μαζί με το στάρι, το λάδι, είναι και το κρασί. Και από το 13ο αιώνα οι αμπελουργοί έχουν και προστάτη τον Άγιο Τρίφωνα, που γιορτάζεται 1η Φλεβάρη, την περίοδο που οι αμπελουργοί κλαδεύουν τα αμπέλια. Να δούμε μια εικόνα και πώς είναι τα αμπέλια στις Κυκλάδες. Να την κρατήσουμε αυτή την εικόνα. Να δούμε πώς είναι οι σύγχρονοι αμπελώνες σήμερα στη Βόρεια Ελλάδα. Λόγω κλιματικών συνθήκων και κυρίως λόγω του αέρα, εμείς τα αμπέλια μας τα διαμορφώναμε σε μικρούς θάμνους, σε κύπελα. Στη Βόρεια Ελλάδα σήμερα, για να μπορούν να κάνουν πιο εύκολα τις εργασίες, τις αμπελουργικές εργασίες, έχουν εφαρμόσει αυτό που λέμε γραμμικό σύστημα. Δηλαδή τα αμπέλια είναι σε μία σειρά, σε μία γραμμή, και με τη βοήθεια μηχανημάτων σύγχρονων οι εργασίες γίνονται πολύ γρήγορα και πολύ οικονομικά. Και το αμπέλι είναι και πολύ αποδοτικό. Να και ένα σύγχρονος αμπελώνας στη Σαντορίνη. Η Σαντορίνη σήμερα θεωρείται η ναυαρχίδα στην υλική παραγωγή της Ελλάδος. Όλος ο κόσμος, όλη η Ευρώπη ξέρουν για το κρασί της Σαντορίνης. Και εδώ είναι το περίφημο καλαθάκι της Σαντορίνης. Επειδή η Σαντορίνη, όπως και η Μήλο, είναι πολύ κοντά στη θάλασσα, και όταν πνέουν βόρειοι άνεμοι, ο άνεμος κουβαλάει μαζί του και αλάτι, το οποίο πέφτει πάνω στα φύλλα του αμπελιού και μπορεί να του κάνει ζημιά. Σκεφτήκανε να κλαδεύουν τα αμπέλια με τέτοιο τρόπο ώστε να σχηματίζουν καλάθι. Τα σταφύλια να είναι μέσα από το καλάθι και έτσι να προστατεύονται και να μην καταστρέφονται. Μια και λέμε για την Ήμερης, και όπως ξέρετε εγώ δουλεύω στην Ήμερη, στην πρώην S&B, στην παλιά Αρχαιομεταλλευμάτων και Βαρυτίνης, να συνδέσουμε λίγο και την εξόριξη με το αμπέλι, που είναι πολύ σημαντικό και δεν το γνωρίζουμε πολύ καλά εδώ στη Μήλο. Ξέρετε για τα θεορυχεία της Μήλου, δουλεύανε από το 18ο αιώνα μέχρι και τα μπέστα του 20ου. Αυτό που δεν ξέρουμε είναι ότι όλο το θιάφι που παρήγαγαν πήγαινε για τα αμπέλια της Μεσογείου. Για να αντιμετωπίζετε μια ασθένεια που λέγεται ο ίδιο, χολέρα τη λέτε εδώ, μπάστρα μπορείτε να την ακούσετε, και αντιμετωπίζετε πάρα πολύ καλά με το θιάφι. Όλο το θιάφι λοιπόν που παρήγαγαν στα θεορυχεία της Μήλου πήγαιναν για την αμπελοκαλλιέργεια της Μεσογείου. Πρωτού πούμε λίγο στο πώς γίνεται η σημερινή καλλιέργεια, μου ζήτησε ο Γιώργης να δέσουμε λίγο το παρελθόν με το παρόν. Ο Πάος μπόρεσε και έσωσε πολλά πράγματα για την αμπελουργία την παλιά της Μήλου. Υπάρχει όμως και μια άλλη αναφορά ενός περιηγητού που πέρασε από τη Μήλο το 1770, ο Τουρνεφόρ, ο οποίος γράφει το 1770. Το κρασί είναι από τα σημαντικότερα προϊόντα του νησιού. Θα σας πω πώς το παρασκευάζουν, όπως και σε όλο το αρχιπέλαγος. Κάθε ιδιώτης έχει στο αμπέλι του μία δεξαμενή, πατητήρι, μεγέθους που ο ίδιος θα κρίνει κατάλληλο. Τετράγωνη, καλοχτισμένη και με επάλυψη ποζολάνης, ανοιχτή από πάνω. Αφού αφήσουν τα σταφύλια να στεγνώσουν για 2-3 μέρες, τα πατούν μες στη δεξαμενή. Ενώ ο μούστος ρέει από μια οπή σε μια λεκάνη που βρίσκεται κάτω από αυτήν, τον μετακίζουν σε ασκούς και τον μεταφέρουν στην πόλη. Τους αδειάζουν σε βαρέλια ή σε μεγάλα πύλα λαγίνια, θαμμένα μέχρι τα στόμια τους μέσα στη γη.
όπου το νέο κρασί ζυμώνεται με την ησυχία του. Ρίχνουν μέσα 3-4 κούφτες γύψο, ανάλογα με το μέγεθος των δοχείων, και συχνά προσθέτουν 1/4 μέρος γλυκού ή αρμυρού νερού, ανάλογα με τη συνήθεια του κάθε τόπου. Όταν το κρασί ζυμωθεί αρκετά, σφραγίζουν τα δοχεία με γύψο, που δεν είναι διόλου σπάνιο στο νησί από την πλευρά των Πολωνίων. Αυτά λοιπόν το 1770, και είδατε ότι δεν υπολείπονται καθόλου με το χθες. Είδαμε το πατητήρι, είδαμε πώς έβγαινε ο μούστος, πώς το βάλαμε στο βαρέλι. Μόνο τα λαγίνια δεν έχουμε σήμερα και δεν βάζουμε γύψο μέσα. Να δείξουμε λίγο για τη σύγχρονη αμπελουργία. Για να ξεκινήσουμε να κάνουμε ένα αμπέλι, το πρώτο που χρειαζόμαστε είναι ένα καλό χωράφι. Ένα καλό χωράφι που θα του κάνουμε σωστές αναλύσεις εδαφολογικές, να δούμε τα συστατικά του, να δούμε τι χρειάζεται, να προσθέσουμε κοπριές, λιπάσματα και συνέχεια να προχωρήσουμε στη φύτευση του αμπελιού. Σήμερα η φύτευση του αμπελιού γίνεται με σύγχρονα μέσα. Ούτε με γκασμάδες, ούτε με τσάπες. Εδώ οι δύο δεξιά φωτογραφίες είναι από τον αμπελόνο που εγκαταστήσαμε πέρσι στο Τράχυλα, 50 στρέμματα. Εξαιτίας μιας ασθένειας που έχει πέσει σε όλη την Ευρώπη και λέγεται φιλοξήρα, τα αμπέλια πια δεν μπορούμε να τα φυτέψουμε αυτόριζα, δηλαδή να κόψουμε βέργες και να τα βάλουμε στη γη όπως κάνουμε με τα παλιά τα χρόνια. Πρέπει να τα εμβολιάζουμε πάνω σε αμερικάνικα αμπέλια και αυτά να φυτεύουμε. Βλέπετε λοιπόν αμπέλια που είναι εμβολιασμένα πάνω σε αμερικάνικα υποκείμενα, έτσι λέγονται οι ρίζες, έτοιμα να φυτευτούν. Εκπαιδευμένοι εργαζόμενοι κλαδεύουν τις ρίζες και στις ανοιγμένες τρύπες φυτεύονται με προσοχή. Πρέπει το χώμα να δέσει πολύ καλά με τη ρίζα και στη συνέχεια να ακολουθήσει το πότισμα. Σε λίγο καιρό τα αμπέλια που έχουμε φυτέψει θα πετάξουν τα καινούργια τους φύλλα και θα έχουμε το πρώτο μας αμπέλι. Βλέπετε ότι τα αμπέλια δεν τα φυτεύουμε πια κοτουρού όπως τα φυτεύαμε τα παλιά τα χρόνια και πολύ κοντά. Τα βάζουμε σε σειρές, σε γραμμές, για να μπορούν να γίνονται πιο ωραία οι εργασίες, πιο εύκολα. Με τα τραχτέρ, να μπορούν να μπαίνουν μέσα, να ποτίζουν, να μαζεύουν τα σταφύλια. Η σημαντικότερη δουλειά που χρειάζεται τα αμπέλι είναι το κλάδεμα. Και έχουμε δύο λογιών κλαδέματα, τα χειμερινά που είναι τα πιο γνωστά, αλλά και τα θερινά, τα καλοκαιρινά. Εδώ βλέπουμε χειμερινό κλάδεμα, έχουν πέσει τα φύλλα του αμπελιού και ο ιδιοκτήτης Δεκέμβρη-Γενάρη μήνα προβαίνει στο κλάδεμα. Τα αμπέλια είναι σε σειρές, βλέπετε, σε γραμμές. Πάμε. Και βλέπετε το αμπέλι πως μένει κλαδεμένο. Είναι δύο βραχίονες και απάνω υπάρχουν κορμοί που τους λέμε κεφαλές, που εκεί θα δώσουν τη νέα παραγωγή. Και εδώ πέρα πως κλαδεύουμε, όχι όταν είναι πάνω σε γραμμικό σύστημα, αλλά όταν είναι σε κύπελο, όπως έχουμε εμείς εδώ στη Μήλο, που αφήνουμε 3 με 4 μπράτσα και πάνω στα μπράτσα αφήνουμε τις κεφαλές και σε κάθε κεφαλή αφήνουμε 2-3 μάτια. Και μια φωτογραφία από τη Σαντορίνη. Είπαμε για το καλαθάκι της Σαντορίνης, έχει ειδικό τρόπο για να κλαδεύεται. Υπάρχουν εξειδικευμένοι αμπελουργοί στη Σαντορίνη που κάνουν αυτή τη δουλειά. Και να το αποτέλεσμα. Λίγο την άνοιξη, λίγο όταν έχει ξεκινήσει το αμπέλι να σκάει, φαίνεται και μοιάζει σαν καλάθι. Και εδώ λίγο να φανταστούμε τα θερινά ή τα ανοιξιάτικα κλαδέματα. Το πρώτο και σημαντικό είναι το πλαστολόγημα. Όταν θα ανοίξουν τα μάτια
ό,τι μάτι δεν είναι παραγωγικό, δεν είναι πάνω στις κεφαλές που έχουμε αφήσει, το αφαιρούμε για να μην παίρνει δύναμη από το αμπέλι μας. Και αργότερα, όταν θα έχει προχωρήσει η παραγωγή, τις βέργες που είναι μακριές πολύ και τα λοιπά θα τις κορφολογήσουμε. Συνήθως 6-7 μάτια από εκεί που είναι το τελευταίο σταφύλι, ώστε η δύναμη να γυρίσει στον καλμό. Και πάμε τώρα να δούμε το προϊόν του αμπελιού που είναι τα σταφύλια. Τα σταφύλια χωρίζονται σε δύο κατηγορίες, είναι αυτά που τρώμε, τα βρώσιμα, και αυτά που πηγαίνουν για κρασί. Εμείς θα μιλήσουμε για τις ποικιλίες, τα κρασοστάφυλλα της Μήλου, έτσι επιτροχάδι. Στη Μήλο ο ΒΑΟΣ έχει καταγράψει πολλές ποικιλίες. Τα τελευταία χρόνια όμως, από μελέτες που έχουμε κάνει εμείς και τα λοιπά, 6 είναι οι βασικές ποικιλίες που καλλιεργούνται ακόμα. Είναι το σαββατιανό, λευκό, το ασύρτικο, και αυτό λευκό, το σερφιώτικο που όταν οριμάζει κοκκινίζει, το ψαροσύρικο, το λένε και ψωροσύρικο εδώ και ψωροσύρικο, έχει διάφορες παραλλαγές, η μαντιλαριά που είναι γνωστή για το κόκκινο κρασί που δίνει, και τελευταίο είναι το φωκιανό που εμείς όμως εδώ στη Μήλο το λέμε γερούκι. Πάμε λοιπόν στον τρίγο. Όταν τα σταφύλια οριμάσουν και οριμάζουν όταν ανεβάσουν ζάχαρα, τα γράδα που λέτε εσείς εδώ πέρα, είναι έτοιμα για να τα κόψουμε και να παράξουμε κρασί. Βλέπετε τον τρίγο τον παραδοσιακό στη Σαντορίνη. Εκεί ακόμα έχουν γαϊδάρους. Και ο σύγχρονος τρίγος στη Βόρεια Ελλάδα που γίνεται, είπαμε, με τα μηχανήματα, σε τελάρα. Το ερασιτεχνικό πάτημα των σταφυλιών που γίνεται με τη βοήθεια του πατητηριού και του μάγκανου που είδαμε και εδώ προηγουμένως. Αλλά και η σύγχρονη εινοποίηση που γίνεται σε σύγχρονα εργοστάσια. Και εδώ να πω ότι αξίζει, αν βρεθεί στο δρόμο σας κανένα επισκέψιμο εινοποιείο στη Βόρεια Ελλάδα ή στη Νότια Ελλάδα, στην Πελοπόννησο, να πάτε να το επισκεφτείτε. Έχουμε θαυμάσια εινοποιεία. Έχουν οι Έλληνες εινοποιοί σηκώσει πάρα πολύ ψηλά τον πύχη και τα δικά μας τα κρασιά είναι φάμιλα πλέον των γαλλικών και των ιταλικών κρασιών. Εδώ πολύ γρήγορα οι διάφορες φάσεις στα σύγχρονα εινοποιεία, τα τσάμπουρα φεύγουν, δεν μπαίνουν μέσα στη διαδικασία της εινοποίησης. Υπάρχει ειδικό μηχάνημα που λέγεται κραγιστήρας, ο οποίος βγάζει τις ρόγες από τα τσάμπουρα. Η δεύτερη φάση συνήθως εδώ δεν γίνεται, γίνεται μόνο στην ερυθρά εινοποίηση. Τώρα δεν είναι ώρα να πούμε για την ερυθρά εινοποίηση. Πηγαίνουν οι ρόγες στο πιεστήριο, από εκεί βγαίνει ο χυμός, πηγαίνει στις δεξαμενές, γίνεται η ζύμωση. Αφού παραχθεί το κρασί, όταν ολοκληρωθεί η ζύμωση και γίνει το κρασί, κάποιες ποσότητες πηγαίνουν σε βαρέλια για παλαίωση και μετά προχωρούν σε δεξαμενές που γίνονται κάποιες κατεργασίες, κυρίως σπαγώνουν τις δεξαμενές για να πέσουν κάτι άλατα. Προχωράνε το κρασί, το περνάνε να το διηθούν από διάφορα φίλτρα και συνέχεια γίνεται η διάλωση, χοντρικά αυτό. Αυτό που σας είπα και προηγούμενα, τα μεγάλα εινοποιεία που υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα, κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα, εδώ είναι ένα από τα μεγαλύτερα και ομορφότερα, το κτήμα Α, με εκατομμύρια φιάλες παραγωγής κάθε χρόνο. Ενδεικτικά τώρα κτήμα Χρυσοχώου, είναι κοσμήματα και αρχιτεκτονικά και με πολλή τεχνογνωσία μέσα. Αλλά να μην ξεχνάμε ότι ένα μικρό εινοποιείο σύγχρονο υπάρχει και στη Μήλο, του συμπατριώτη μας του Κώστα του Κωνσταντάκη, στα Πολόνια. Λίγο να δούμε τα σύγχρονα εινοποιεία και τις εγκαταστάσεις, τις τεράστιες δεξαμενές, τους χώρους που γίνεται η εμφιάλωση του κρασιού, η τυποποίηση, τα σύγχρονα τυποποιητήρια που δεν αγγίζει χέρι μέσα και μπαίνουν τα μπουκάλια και σφραγίζουν και γεμίζουν με κρασί. Και τέλος,
στην ερυθρά εινοποίηση, είπαμε, τα κρασιά μπαίνουν σε βαρέλια και οριμάζουν σε υπόγεια με κατάλληλες συνθήκες υγρασίας και φωτισμού για 2-3 χρόνια μέχρι να είναι έτοιμα να μπουν στο μπουκάλι και να έρθουν στην κατανάλωση. Το τελικό προϊόν όλων αυτών που είδαμε μέχρι τώρα είναι το κρασί, είτε το λευκό είτε το κόκκινο. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο και καλά κρασιά. Καλά κρασιά, ευχαριστούμε πολύ τον Γιώργο τον Πετράκη. Πάντα πρόθυμος να το ζητήσουμε.
η αγάπη μου στην καρδιά. Έχει μαύρο πόνο στην καρδιά. Δίχως συντροφιά, δίχως αγκαλιά. Δίχως τα υλικά σου στα βουλιά. Κι αφού με αγαπά, κι αφού με πονά, είναι κρίμα να είναι μοναχιά. Θα χωρέσουμε μαζί κι οι δυο το σκοπό τον ικαριωτικό. Θέλω να τους πω πως την αγαπώ και μια μέρα θα την παντευτώ. Μες στην καρδιά μες σαν τα πουλιά θα έχουνε πια ζεστή φωλιά. Γέμισε μια κούπα με λίγο κρασί. Ποιος είναι κοντά μου, γλέντισε κι εσύ. Δώσ' της μια να πάει κάτω, αντέλια και άσπροπάτο. Δώσ' τα πάνω, δώσ' του πέρα, δώσ' του φως τα νησαέρα. Όταν μου μεθύσεις τύχος γελάς, νευρικός σου πιάνει κι όλο μου γελάς. Αναθέματα και τα δυο, τη φτώχεια και τον αργαλιό. Τη φτώχεια και τον αργαλιό. Αναθέματα και τα δυο. Δώσ' της μια να πάει κάτω, αντέλια και άσπροπάτο. Δώσ' τα πάνω, δώσ' του πέρα, δώσ' του φως τα νησαέρα. Όμορφα που είναι να σε αγαπούν, να λέγουν κοντά σου και να γραγούν. Δώσ' της μια να πάει κάτω, αντέλια κι άσπροπάτο. Δώσ' τα πάνω, δώσ' του πέρα, δώσ' του φως τα νησαέρα.
μαζί μου θα σε πάρω να σε καπετανίσα. Και μαζί μου θα σε πάρω να σε καπετανίσα. Θα μας ενσυρεύει πουλιά όλα τα θάλασσοπουλιά. Και θα λένε στα νησιά γεια σου καπετανίσα. Και θα λένε στα νησιά γεια σου μπερμπεντερίσα. Απέραντο το νερό και η ανάμεση τζε. Το φίλιο που λατράκι στα γάλανα γεράσα. Από το μαστροφάκι μέσα στην αγκαλιά σου. Απέραντο το κανό και η ανάμεση τζε. Σε δαειλένιες αμυντικές θα γράφω το όνομά σου. Με χιλιά στρατά και το κινείται στα όνειρά σου.
καλοκαίρι κι άμα το θες αγάπη μου και να σε κάνω τέρι. Θα μας συνοδεύουν και τα ψαροκαϊκά θα μας συνοδεύουν. Έλα κοριτσάκι μου και στο καϊκάκι μου πάμε το γυαλό γυαλό που έχουμε καιρό καλό. Και να σε και χωρίς μαγιό, να μπορώ να σε βρω